Γάμο το αντιχριστός. Δεν μπορώ άλλο να πούμε. Αφήκω! Ολόκοπος! Λεγιακούλα έξω βάζει! Λεγιακούλα έξω βάζει! Άρε καπλιάρι! Τι είναι γαμίσο? Γάμο το αντιχριστός. Αφού είσαι απ' εμείς είμαστε κάτω. Άιτε γαμίσο μας. Άρε καπλιάρι! Καπλιάρι! Ποτέ να σε τρεθάει! Η φούστα που τρεβαστεί! Μόνο λίγο να κάνει! Το αντιχριστός. Υπάρχει από εδώ, από εκεί, κάνουμε το αντιχριστό μας. Εδώ μας βρίζουν Το Χριστός στην Παναγία! θα κάνει γάμο το Χριστός. Ακτονιάνο! Μπράβο, δεν ζηλεύω. Κάνω τεράνο. Ποιος? Δεν μπορώ άλλο να πούμε. Σε αγαπάω, σε ξεμάω, σε σέβομαι και σε θέλω τώρα από σίγουρη. Γιατί? Σε θέλω τώρα από σίγουρη. Τι είναι γαμίσο? Τι είναι γαμίσο? Δεν έχω πρόβλημα. Ακτονιάνο! Σε κολλιάρι, καρτόνι! Δηλαδή έχουν το διάλογο μέσα σ' όλες. Το μουνίξο έφερε μία σε κολλιάρα! Σμουτάνες! Ο Καραγιάννης πήρε ποτικό! Είδαμε ξυσμένουνε! Εδώ με τρίγεται. Εγώ με τρίγεται. Έδες έτσι. Πας έτσι. Αν δεν πας έτσι, δεν πας ποτέ έτσι. Το τόξα είναι 5 χρώματα. Κίτρινο, πράσινο, κόκκινο, κίτρινο και μπλε. Ο Καραγιάννης πήρε ποτικό! Η Βελία Παμπούρη τον έχει Αλβανό! Ο Φανέλης πήρε ποτικό! Η Βελία Παμπούρη τον έχει Αλβανό! Ο Καραγιάννης πήρε Αλβανό! Βελία Παμπούρη! Ο Καραγιάννης πήρε Αλβανό! Βελία Παμπούρη! Ο Καραγιάννης πήρε Αλβανό! Βελία Παμπούρη! Και από τα χαράβαλα! Και από το μαλάκι! Και από τα χαράβαλα! Και από το μαλάκι! Αφήκω! Άιτε και γαμίσο μου. Όχι σκοτήσει τα αρχίδια να μου. Έλα να μου το πεις να μου κάνω την Παναγία. Αν έχει τον κόλλο να πούμε. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος, είμαι και ο άνθρωπος. Και ο άνθρωπος.